Ποιος είπε ότι δεν γίνονται θαύματα στις μέρες μας? 1. Το Άγιο Φως. Όλοι μας φυσικά γνωρίζουμε το μεγάλο θαύμα του Αγίου Φωτός, το οποίο πραγματοποιείται κάθε χρόνο το μεσημέρι του Μεγάλου Σαββάτου στον Πανιέρο Ναό της Αναστάσεως στην Ιερουσαλήμ. Το μοναδικό αυτό θαύμα, το οποίο παρατηρείται από τον πρώτο μετά Χριστόν αιώνα. Η πρώτη μάλιστα ιστορικά καταγεγραμμένη μαρτυρία για το θαύμα αυτό ανήκει στον Απόστολο Πέτρο. Μερικοί υποστηρίζουν πως το Άγιο Φως είναι ένα μεγάλο ψέμα. Όμως, πόσο λάθος κάνουν? Δεκάδες τα βίντεο στο διαδίκτυο που δείχνουν το Άγιο Φως να εμφανίζεται από τον ουρανό και να περνάει ολοκάθαρα πάνω από τα κεφάλια των προσκυνητών, χωρίς να τους καίει, σε μορφή πύρινης μπάλας. Για όσους δεν έχουν επισκεφθεί Πάσχα τους Αγίους Τόπους, αλλά και γενικότερα για όλους τους υπόλοιπους που διαβάζουν αυτές τις γραμμές, καλό θα είναι να ξεκαθαρίσουμε κάτι πολύ σημαντικό για την κατανόηση του μεγέθους του συγκεκριμένου θαύματος. Όπως θα δείτε και θα ακούσετε και στο βίντεο που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, το Άγιο Φως εισέρχεται θαυματουργικά στον Πανιέρο Ναό της Αναστάσεως, ανάβοντας πολλές φορές κεριά πιστών πριν ο Πατριάρχης βγει από το ιερό κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου, με τα κεριά αναμένα στα χέρια του, και φυσικά προτού προλάβει να το μεταδώσει εκείνος στους πιστούς. Όσο ο Πατριάρχης προσεύχεται ακόμα μέσα στο ιερό κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου, έξω και στον υπόλοιπο ιερό ναό, εκεί που είναι συγκεντρωμένο το πλήθος των πιστών, το Άγιο Φως γίνεται συχνά αρχικά αντιληπτό με στιγμιαίες λάμψεις που ακτινοβολούν στο πάνω μέρος του ναού. Στη συνέχεια, οι λάμψεις αυτές πολλαπλασιάζονται και το Άγιο Φως αρχίζει να αναπαύεται και να φωτίζει τα κεριά και τις καρδιές αρκετών πιστών. 2. Το θαύμα της Αγίας Νεφέλης στο όρος Σταβόρ. Ο Αρχιμανδρίτης πατέρας Ιλαρίων, ηγούμενος της Ιεράς Μονής Σταβόρ, αναφέρεται στο γεγονός της μεταμορφώσεως στην ιστορία και πορεία μέσα στους αιώνες της Ιεράς Μονής Σταβόρ, ενός εκ των ιερών προσκυνημάτων των Αγίων Τόπων. Ιδιαίτερη αναφορά κάνει στο επαναλαμβανόμενο θαύμα που λαμβάνει η χώρα κάθε χρόνο στις 6 Αυγούστου κατά την Ιερά Αγρυπνία, όπου μπροστά στα μάτια χιλιάδων πιστών κατεβαίνει πάνω από το ιερό βουνό η Αγία Νεφέλη και ένα ξέσιο άρωμα σαν λιβάνι απλώνεται στον αέρα. Μάλιστα, κάποιες φορές το σύννεφο είναι τόσο πυκνό που δεν μπορείς να διακρίνεις τίποτα σε απόσταση 2 μέτρων. Λένε πως το όρος Σταβόρ έγινε σαν τόπος μάρτυρας της αποκαλύψεως της Θείας Δόξης σε υλικό σώμα. Την ώρα της μεταμόρφωσης, ο Κύριος άνοιξε στην κυριολεξία τα μάτια των μαθητών του για να δουν, όσο χωρούσε η αντιληπτικότητά τους, τη Θεία Φύση σε φυσικό σώμα. Παραστάτης αυτής της μεταμορφώσεως ήταν ο προφήτης Ηλίας και ο προφήτης Μωυσής. 3. Τα νερά του Ιορδάνη ποταμού στρέφονται προς τα πίσω. Την παραμονή των Θεοφανίων στον ποταμό Ιορδάνη, όπου έγινε η βάπτιση του Ιησού, τα νερά κάθε χρόνο την ίδια ημέρα στρέφονται προς τα πίσω, όπως το λέει και το απολυτίκιο της εορτής. Μάλιστα, χιλιάδες προσκυνητές έχουν γίνει αυτόπτες μάρτυρες του φαινομένου αυτού. Και αρκετοί από αυτούς έχουν καταγράψει σε βίντεο τη ροή του νερού που στρέφεται προς τα πίσω μετά την κατάδυση του Τιμίου Σταυρού. Στην αρχή του βίντεο που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο, ο Ιορδάνης ρέει προς τα δεξιά, ενώ μετά τη ρήψη του Τιμίου Σταυρού, τα νερά του ποταμού στρέφονται προς τα αριστερά. Αυτό το θαυμαστό γεγονός επαναλαμβάνεται κάθε χρονιά στις 5 Ιανουαρίου και μόνο με τη δέηση του Πατριάρχη της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Όσοι έχετε επισκεφθεί τους Άγιους Τόπους ή όσοι πρόκειται να τους επισκεφθείτε στο μέλλον, θα πρέπει να γνωρίζετε πως η ροή των υδάτων του Ιορδάνη, όταν βρισκόμαστε στην πλευρά του Ισραήλ, πηγαίνει πάντοτε προς τα δεξιά. Αυτό μπορεί να το διαπιστώσει ο καθένας από εμάς, επισκεπτόμενος τον Ιορδάνη οποιαδήποτε στιγμή του έτους. Τον Ιανουάριο του 2006 αξιώθηκα να γίνω και εγώ αυτόπτης μάρτυρας του γεγονότος αυτού, και μαζί με περισσότερους από 4.000 προσκυνητές από διάφορα έθνη, παρακολουθήσαμε εκστατικοί το μεγάλο αυτό και μοναδικό παγκοσμίως θαύμα της Ορθοδοξίας μας. Οπότε, ποιος είπε ότι δεν γίνονται θαύματα στις μέρες μας? Έχουμε 3 θαύματα που συμβαίνουν κάθε χρόνο, εδώ και αιώνες. Πιστεύετε πως αυτό είναι τυχαίο? Είναι μια απλή σύμπτωση?